Είναι μέσα. Μην τραβάς ρε. Εγώ θα τον κάνω Μην τον τραβάς ρε. Πού είσαι Μάιλο? Κοίτα τον Κώστα εκεί, τον Κώστα εκεί, εκεί. Τον Κώστα, κοίτα εκεί. Μπιπ. Άστο μόνο, το φύγει από εκεί. Θα τον αφήσουμε όταν θα πέσει. Δεν πέφτει ρε. Μαϊλάκο. Μαϊλάκο, θα πέσεις μέσα. Κάνε μπάνιο τώρα. Κάνε μπάνιο τώρα. Κάνε μπάνιο. Από μπροστά του γίνεται. Κάτσε και πάμε, εδώ πάμε. Κάτσε και πάμε.